Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, να... Εδώ, άμα ρωτήσει, θα... Χριστίνα, η Χριστίνα είναι το μάτι. Να σας κάνω εγώ ερωτήσεις. Δεν έχετε καμία αγωνία. Το Λυκυπάρα άρχισε αρχικά να έχει το ρόλο ισοκρατήματος ρυθμικά. Ναι. Όχι τονικά. Και τονικά και ρυθμικά. Δεν γίνεται δηλαδή ισοκράτημα με τα έφορα αυτού του τύπου. Πάντα θα υπάρχει ακόμα και στην ελάχιστη μορφή μια συνεχόμενη παινιά. Δεν είναι όπως η ανθρώπινη φωνή, ή το βιολί, ή το ακορντεόν, όργανα που έχουν συνεχόμενα δηλαδή. Αυτό είναι ένα ισοκράτημα. Ναι. Η κιθάρα λοιπόν το αντικαθιστά αυτό το ισοκράτημα με ρυθμό. Που είναι η νότα του ισοκρατήματος ή οι νότες του ισοκρατήματος, αλλά μαζί με ρυθμό πάνω στον οποίο έχει γραφτεί κάθε μελωδία. Και όταν σε κάποια φάση είδατε το βιβλίο, Ναι. ήταν καθαρό ρυθμικό και ελαφρώς τονικό. Τόνος ουσιαστικά δεν υπάρχει σε συμπαρασύρι το ισοκράτημα από αυτό που έπαιζα. Εδώ μέσα υπάρχει το ισοκράτημα. Αυτή είναι η νότα δηλαδή. Συνήθιση. Η συνήθιση, ναι, ενώ αυτός ο ήχος. Μπορείς να μου πεις ότι είναι ένα ακουστό ουσιαστικά. Είναι ένα ακουστό. Κατά κάποιο τρόπο. Που παίζει το βασικό ρυθμό. Περισσότερο δηλαδή ρυθμικό σε αυτήν την περίπτωση παρά τονικό. Είναι μόνο ρυθμικό. Είναι σπάνιο να βρεις κουρδισμένα τέτοιου τύπου ακουστά. Κουρδισμένα ακουστά έχουμε από τις μεμβράνες. Ουσιαστικά που οι κρουστοί τα κουρδίζουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Γιατί συναίσθητα, το βλέπω και σε μένα και σε όλους, το ρόλο που έκανε το μπεγλέρι, το ρυθμό, που παίρνει το χέρι, το κουβαράκι, ένα συνέστημα. Κρατάει σαν ισοκράτημα, δηλαδή ρυθμικό και το σώμα δηλαδή. Είναι ο ρυθμός περισσότερο παρά το ισοκράτημα. Το ισοκράτημα υπάρχει σε αυτό που παίξαμε, στο μπουζούκι, και είναι χωρίς την ανάγκη. Θα μπορούσε να είναι συνοδείες, θα μπορούσε να είναι ακόμα και μόνο του. Είναι μια μπάσα φωνή και μια οκτάβα μαζί. Που υπάρχει διαρκώς μέσα στο παίξιμο. Και το άλλο ισοκράτημα είναι ο προσαγωγίας του ήχου, που έχει ανάγκη αυτός ο ήχος. Παρούγα, παρούγα, μη πάλι, Εμείς ουσιαστικά κρατάμε τα ισχυρά στο συγκεκριμένο ρυθμό. Ναι, εντάξει, μπορεί να έχουμε την πλήρη ανάπτυξη και ταυτόχρονα και τη μελλοντική ανάπτυξη. Προφανώς. Για να μην κάνει το μέλλον. Έτσι είναι, ναι. Δεν μπορεί να τα κάνει απόλυτα ακριβώς και τα δύο, γι' αυτό μπαίνει το ποτηράκι να αναλύσει το ρυθμό. Το μπουζούκι πώς εμφανιστεί, ήταν εξέλιξη άλλου οργάνου, ήταν η χρονική συγκυρία, Έχουμε την εντύπωση ότι το μπουζούκι εμφανίζεται με την έναρξη του ρεβέτου. Δεν είναι έτσι. Ο Γιώργος Ματής έχει γράψει ένα βιβλίο σχετικό με αυτό, από την Παγουρίδα στο πυρότυπο ρεβέτου. Μπουζούκια προϋπάρχουν του ρεβέτου, απλά παίζουν μάλλον από διάφορες αφηγήσεις που έχουμε μεταξύ αυτών του Αγράσου Καταδίτσας που βρέθηκε στον Άφηνο στους φυλακές το 1800, δεν θυμάμαι πόσο, κάποιοι φυλακισμένοι να κρατούν τέτοιου σχήματος, τέτοιας μορφής όργανα που παίζανε κάποια μικρά θέματα, μάλλον παραδοσιακά. Δεν είναι με την έναρξη του ρεβέτου που
σαν όργανο μάλλον από την αισθητική. Και όχι μάλλον, το βιβλίο του αγωγού. Εμπεριστατωμένες πληροφορίες. Έχουμε την εμφάνιση ενός του οργάνου της Πανδούρας, η οποία προέρχεται από την Μεσοποταμία, αλλά υπάρχουν και άλλες έρευνες από την οποία προέρχεται από την περιοχή της Ινδίας. En πάση περιπτώσει, ήταν ένα ανοιχτό όργανο, ένα μπουζούκι, φανταστείτε ένα μπουζούκι. Λοιπόν, και όταν είστε εδώ με τους έμπορους που κάτω που γνωρίσαμε, το ιερατείο, όλα τα ιερατεία, ξέρετε, έχουν δομήσει την κατάσταση και επεμβαίνουν και κυριαρχούν. Χρησιμοποιούσε άλλα όργανα. Αυτό το όργανο, επειδή είχε διαστήματα, τάστα, μπορούσε να πέσει και μόνο του, να μην υποστηρίζει το λόγο, που στην αρχαιότητα υποστηριζόταν ο λόγος μέσα στην παράδοση. Λοιπόν, θεωρείται ήταν κατώτερο των δυνατοτήτων για να μπει μέσα σε ένα ιερατείο και θεωρήθηκε ότι ήταν ένα όργανο που δεν ήταν γενικά αποδεκτό γιατί ήταν επίσακτο. Είχε έρθει απ' έξω. Αυτή η ιστορία συνεχίστηκε. Η περιπέτεια αυτού του οργάνου ήταν με 3 χορδές. Υπάρχει μια φωτογραφία στο Αρχαιολογικό Μουσείο, μια μούσα που κρατάει λέγεται σώπτο του βιβλίου, που κρατάει το όργανο και παίζει. Είναι στο διαγωνιστό, νομίζω ότι έρχεται από τον ανταγωνισμό του Μαρσία, ενός που έπαιζε λίρα, τον Απόλλωνα, συγκρότησε ένα λοιπόν και Νίκο Μαρσίας, ο οποίος ήταν ένας φοβερός δεξιοτέχνης, ότι εγώ είμαι καλύτερος και έχασε από τον Απόλλωνα, ο οποίος τον κατατιμάχησε και τον πέταξε στον ποταμό. Λοιπόν, και εκεί παρουσιάζονται σαν κριτές λοιπόν, αυτή είναι η ιστορία του. Στην περίοδο του, αυτό το όργανο, στην περίοδο των χρόνων της αυλής των Μακεδόνων, υπήρχε μια ιστορία ότι ο Δημοσθένης πάρα πολλές φορές είχε μιλήσει στους λόγους του και έλεγε πώς είναι δυνατόν να δυνάμει να κυριαρχούν τον κόσμο οι Μακεδόνες, μας καταλαμβάνουν τα νησιά και από εδώ και από εκεί. Αυτοί οι βάρβαροι που αυλίζονται με διαφορετικά είδη πανδουρίδων στην αυλή τους. Υπήρχε αυτή η στάση απέναντι στο τρίποδο αυτού. Και μετά τα πράγματα επελέγει. Και στο Βυζάντιο, αν πάμε καλά και 2 προς 1, επειδή δεν έχουμε, λόγω της θεοκρατικής μορφής του κράτους, δεν έχουμε τόσο, δεν εμφανίζεται πουθενά η λαϊκή μουσική, δηλαδή η μουσική, τα τραγούδια, εκτός από τον ακριτικό κύκλο του Καστορχίλια μετά αυτόν, δεν έχουμε μαζικά την εμφάνιση τραγουδιών που τραγουδιώσαν, αλλά τα τραγούδια υπήρχαν. Δηλαδή είμαι σίγουρος ότι στα καπηλιά, στις ταβέρνες, στους γάμους, στα σπίτια κλπ. Παίζανε, τραγουδάγανε, λέγανε, συνθέτανε πράγματα. Αλλά ήταν απαγορευμένα. Μόνο η μουσική εκκλησιαστική ήταν ελεύθερη να παίζεται. Όμως υπάρχουν μαρτυρίες από κάποια διδακτορικά τώρα που κυκλοφορήσαν τελευταία 7-8 χρόνια, δεν τα έχω για να μην ξεκινήσει, ότι έχουν βρεθεί κάποια πράγματα και συνήθως στις αυλές ας πούμε των αυτοκρατόρων παίζονταν η πανδουρίδα, είχαν την πανδουρίδα. Στο Άγιο Όρος υπάρχουν κάποιες στην Κουτριμουσίου, αν θυμάμαι καλά, στην Κουτριμουσίου, πάλι το θέμα καλά, υπάρχει μια απεικόνηση με κάποιον που παίρνει μια πανδούρα. Όμως, οι Βυζαντινοί ισχυριζόταν ότι αυτά δεν είναι μέσα στον θρησκευτικό κύκλο, είναι απεικονίσεις, κάποιες απεικονίσεις καθημερινής ζωής, δεν έχουν καμία σχέση με την γενικότερη λατρεία του Θείου. Γιατί υπάρχουν αυτά, υπάρχουν κάποιες τέτοιες εικόνες. Και σιγά σιγά αυτή η ιστορία υπερπρέσει. Ερχόμαστε και στους χρόνους της Επανάστασης, όπου υπάρχουν διάφορα είδη ταμπουράδων, ταμπουροπούζουκα, έχει μεταξελιχθεί η κατάσταση και εμφανίζεται μάλιστα να παίζουν και μπουζούκι ο Κασομούρης, ένας επαναστάτης του Μεσονίκου, ο Μακρυλιάνης να παίζει ένα είδος ας πούμε ταμπουρά, ταμπουροπούζουκου και υπάρχει υπάρχει
Όχι, μια εικόνα και έχω βάλει αυτή μέσα στο βιβλίο από ένα κατάστημα το οποίο επισκέβαζε τα βουράδες και διάφορα άλλα λαϊκά όργανα στην Αθήνα το 1835, όπου ενός Φιώτη του Γάιδα, ο οποίος κατασκευάζει το 1835 μιλάμε, μόλις έχει έρθει ο όργανος από τον άνθρωπο στην Ελλάδα. Υπάρχει μεγάλη ανοικοδόμηση στην Ελλάδα, έχουν ειστρέψει σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα, στην Αθήνα και στην Αθήνα κυρίως, από όλα τα νησιά του Αιγαίου, διάφοροι τεχνίτες για να ανοικοδομήσουν την Νέα Αθήνα, πληρώνανε οι Έλληνες του εξωτερικού που ερχόντουσαν τότε και μέσα σε 2 χρόνια έκαναν όλα αυτά τα μέγαρα που γίνανε. Αυτοί κουβαλίζανε μαζί τους εκτός από το λαλιά τους και τα τραγουδιά τους και τα όργανα τους τα μουσικά. Λοιπόν, εκεί ο Γάιλας, σε μια επίσκεψη που είχε ένα σπόρευε ένας και τον βλέπει, ένα χαρακτικό έκανε αυτός, ρωτάει τι όργανα είναι αυτά και του λέει είναι μπουζούκια, είναι κιθάρες, είναι βαριλαμάδες, που εκτιμώ ότι για να υπάρχει ένα μαγαζί το οποίο να έχει βάλει πάνω στους τοίχους του όργανα που επισκευάζει ή πουλάει, πρέπει να υπήρχε έντονη παρουσία μιας μορφής του δικτύου εδώ στον αθηναϊκό χώρο τότε. Αλλιώς δεν θα υπήρχε ενδιαφέρον για να έχει μαγαζί ο άνθρωπος, για να έχει να επισκευάζει και να κατασκευάζει. Υπάρχει μια νεότερη μαρτυρία ότι εκεί κατασκευάστηκε και το ταμπουρομπούζικο του Μαρτυγιάννη. Άλλοι λένε επισκευάστηκε, είναι αυτές οι διενέξεις που υπάρχουν μεταξύ της φάρας μας, στο διαφορετικό επίπεδο της φάρας, σε διαφορετικά σημεία. Και αρχίζει σιγά σιγά να εμφανίζεται. Και βέβαια, ξεχνάω το όνομα αυτή τη στιγμή, στην περιοχή της Σπάρτης, δόθηκε μια συναυλία από έναν μέλος του Δημαρχείου, υπάρχει το όνομα, είναι πραγματικό. Είναι καταγεγραμμένο γεγονός. Τζανέτα ή Τζανάκο, δεν θυμάμαι. Ο οποίος πρέπει να είναι καλλιεργημένος γιατί περιγράφει αυτά που θα παίξει και παίζει με μπουζούκι. Και είναι το 1904 ή 5 αυτή η παρουσία και όλοι έχουν μείνει έκπληκτοι με την ιστορία αυτή του μπουζούκι και του ήχου που αφήνει. Επίσης στην Πελοπόννησο υπάρχουν πάρα πολλά ευρήματα μπουζουκιών. Υπήρχε πολύ διαδεδομένο. Ήταν πολύ διαδεδομένο αυτό στο γεωγραφικό χώρο. Και βέβαια πολλές πληροφορίες μπορείτε να... Μετά έχουμε το Μανέτα, όπου το 1920 είναι επαγγελματίας καταγεγραμμένο του μπουζουκί στην Αθήνα, που παίζει 8χορδο πατάτα. Και το 6χορδο πολλές φορές στις παλιές κατασκευές έχει 8 κλειδιά. Δεν έχει 6 όπως έχει αυτό. Βάζανε παραπάνω φορτές ή κάνανε και επιπλέον ζευγάρι. Το 8χορδο που υπάρχει του Φιώτη. Και ο ίδιος ο Φιώτης σε συνέντευξή του, η οποία υπάρχει και στο διαδίκτυο, αν ψάξετε να την βρείτε, λέει ότι κατέθεσε και πήρε ως δίπλωμα ευρεσιτεχνίας το κούρδισμα. Όχι το όνομα. Μια παρατήρηση και επειδή πολλές φορές δεν μπορούσαν να φτιάξουν, δεν βρίσκαν κλειδιά να βάλουν, βάλαν αυτά που είχαν τα μαντολίνα. Είχαν και κάποια περισεβούμενα και βάλαν από τα μαντολίνα, τα κλειδιά των μαντολίνων. Τέλος πάντων, το μπουζούκι έχει φτάσει σε πολύ ψηλά επίπεδα. Έχουμε την τιμή εμείς να έχουμε το Σπύρο το Βούμα μαζί και το οποίο είναι δυτική μουσική, αλλά κυρίως είναι από τους ανθρώπους που προσπαθούν να μεταφέρουν μέσα από τη μουσική τους ήθος. Όπως κάθε άνθρωπος ξέρει τον εαυτό του, θέλει να μεταφέρει ένα ήθος. Αλλά και εγώ έχει τιμήσει η μοίρα εμένα, να είχα δάσκαλο και τον Τάσο του Φωτόπουλου του Τεράνη, στη σχολείο δεν είχε, και του Σπύρο το Βούμα, ο οποίος είναι δάσκαλό του τώρα στη λαϊκή μουσική και κάνουμε διάφορα πράγματα και μας γεμίζουν με χαρά. Συμπορευόμαστε χρόνια. Συμπορευόμαστε πολλά χρόνια. Έχω να κάνω 3 ερωτήσεις. Μία είναι... Ναι. Μία είναι υπόθεση. Η μία είναι για το Σπύρο και οι άλλες 2 είναι για τον Τάσο. Για το Σπύρο είναι σχετικά με το μαντολίνο που είπες, πώς συνδέεται με την ελληνική παραδοσιακή μουσική, αν συνδέεται και πώς ξεφεύγει από επιρροές άλλες δυτικές κλπ.
Για τον Τάσο έχω δύο τις εξής. Η μία είναι σχετικά με το θέμα πώς στη βυζαντινή μουσική, μάλλον στην Εκκλησία στο Βυζάντιο, δεν υπήρχαν τα όργανα, όταν στην Παλαιά Διαθήκη μιλάει «Ψαλώ του Θεό μου, χορδές και οργάνης και ψαλτηρίο και κιθάρα» κλπ. Πώς αυτά καταργήθηκαν, με ποιο τρόπο, με ποια λογική. Και το δεύτερο είναι σχετικά με τον Ιωάννη Κουκουζέλη. Μίλησε για το Δαμασκηνό, που ήταν μια μορφή, μια κορυφή, ας πούμε, στη Βυζαντινή. Ο Κουκουζέλης ήταν κάτι αντίστοιχο, έφερε κάτι καινούριο στην βυζαντινή μουσική. Θα δεις Σπύρο να απαντήσω. Να απαντήσω για το μαντολίνο. Το μαντολίνο το όργανο έχει μεγάλη ιστορία. Είναι ευρωπαϊκό όργανο με μάλλον ιδιαίτερη αγάπη από τους Ιταλούς. Δεν έχω αυτή τη στιγμή εργασία που να λέει από πού ξεκίνησε, πού πρωτοφτιάχτηκε, πού πρωτοπαίχτηκε, πότε το προλεπτό εμφανίστηκε. Απλά ξέρω ότι στη Μικρά Ασία οι Εσουδιαντίνες είχαν πάρα πολλές μαντολινάδες που παίζανε τροπική μουσική με συγκερασμένα όργανα. Δηλαδή αυτό με τις συγχορδίες ή τα όργανα που έχουν αυτού του είδου τα χωρίσματα στην ταστιέρα, όπως είναι και το μαντολίνο, υπάρχουν και από απέναντι, όπως ήρθαν σε εμάς οι οίκοι των αξικέραστων με συγκερασμένα όργανα που τα πήραμε και εμείς και παίξαμε τροπική μουσική που ακούγεται τόσο πολύ όμορφα, αλλά με συγκερασμένο σύστημα. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη παράδοση σε σχέση με τον ήχο και μαντολινοειδή όργανα τα οποία κατασκευάζονται ακόμα και στις μέρες μας στην Πλακή εκεί στην Κρήτη, όπου παίζεται η παραδοσιακή μουσική, γιατί τους ταιριάζει πάρα πολύ σαν ηχόχρωμα μέσα σε αυτό που παίζουν οι κριτικοί. Και έχουμε και το μαντολίνο των Επτανήσεων, το οποίο είναι καθαρά δυτική κουλτούρα. Ξεκάθαρα. Τώρα, ο Σπύρος ο Περιστέρης, ο οποίος στην ελληνική δισκογραφία από την αρχή ως παραγωγός έχει παίξει καθοριστικό ρόλο για την ύπαρξη του ρεβέτικου και ο ίδιος έχει παίξει σε πολλά κομμάτια μπουζούκι, αλλά με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο, παγκοσμίου φήμης για τότε μαντολινίστας, που είχε και μαντολινάρα τα πολιτάκια υπό τη διεύθυνσή του. Μαντολίνο επίσης έχει παιχτεί σε πολλά σμυρνέικα κομμάτια κατά την περίοδο των υπογραφήσεων. Να πω κάτι πάνω για το μαθαίνουμε κουβέντα μόνο. Είναι αξιοσημείωτο ότι από το 1930 που αρχίζει η επαγγελματική δραστηριοποίηση των μουσικών με τα μπουζούκια, που γράφανε ταυτότητες για να παίζουν, τα ήθελε η αστυνομία, δεν γράφανε μέσα στην κλίση μπουζούκι, γράφανε παίζει μαντολίνο. Είναι παίξει μαντολίνο. Όλα μαντόλο. Η μαντολίνο ή μαντόλο. Είχε την άδεια. Επίσης, και κάτι συμπληρωματικό. Το μαντολίνο ως δυτικού, ας το πούμε, δυτικής προέλευσης όργανο, είχε επίσημους τίτλους σπουδών από τότε σχεδόν. Πολλοί έχουν κάνει σπουδές, όπως ο Δημήτρης Οστεργίου, ο Μπέρντης, στον Πειραϊκό Σύνδεσμο, είχε κάνει σπουδές στο μαντολίνο. Ο Γιάννης Παπαϊωάννου είχε διδαχθεί μαντολίνο από κάποια δασκάλα του. Δυστυχώς κύριε, και το πρώτο μου όργανο ήταν το μαντολίνο. Γιατί λέει για την δασκάλα, δεν πήρα αυτό το πρόγραμμα γι' αυτό. Να απαντήσω, συγγνώμη, να το απαντήσω του Σωτήρη. Δύο κουβέντες θα πω. Λες το πρώτο πράγμα που ρωτάς είναι γιατί οι εκκλησιαστικοί δεν βάλανε όργανα. Τα όργανα υπάρχουν και σε αυτούς που μαθαίνουν εκκλησιαστική μουσική, στις σχολές τους είχαν όργανα. Και είχαν όργανα και στο Ιμνιπόδρομο. Ξέρουμε πολύ καλά πώς το λένε, το όργανο που λένε οι Δυτικοί, ότι το έχουμε από την αρχαιότητα, Ίδραμο, τον οποίο τον έχουν στο υπόδρομο και όχι μόνο, έχει επηρεάσει πάρα πολλά τροπάρια που έχουμε εμείς. Δηλαδή αυτά τα που θα πούμε στην αρχή, ακατάληπτον, τα ιαμβία τι θα πει αυτά τα τρίσιμα, ήταν επειδή τα μπορούσε να τα παίξει το όργανο, τα άλλα παίζε στον υπόδρομο. Δεν το βάλανε στην εκκλησία, διότι η εκκλησία είναι η λατρεία του ανώτερου, ας το πούμε, πλάσματος προς το Θεό. Ο Μέγας Βασίλειος που έχει κάνει τις σπουδές στην Αθήνα και είναι ο καλός μουσικός, αυτά που λέει ο Δαβίδ με πώς το λένε, ψαλτηρίο και κιθάρα κτλ. Λέει είναι το στόμα του ανθρώπου, είναι ο φάριγκάς του, είναι το θεολογία, ας πούμε, έτσι ώστε να
μείνουμε στην απλή φωνητική μουσική μέσα στην εκκλησία. Παρά τα αυτά, η εκκλησία, αν διαβάσεις τροπάρια, θα δεις ότι περιγράφει όργανα εκεί πέρα. Λέει σάλπιξομεν, ενσάλπιγγι, αυτό, κροτίσομεν, αυτό. Έχουμε λάθος για τους Βυζαντινούς ότι δεν χρησιμοποιούσαν τα όργανα. Δεν τα χρησιμοποιούσαν στην εκκλησία, τα χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ στην ιδιωτική του ζωή και δεν ήταν απαγορευμένα, όχι καθόλου. Απλώς τι γίνεται, αυτές οι συντεχνίες των μουσικών, όπως πολλών ανθρώπων και συντεχνίες των ζωγράφων, δεν έχουμε εγχειρίδιο για τη ζωγραφική, αργήσαμε πολύ να βρούμε τον εκφουρνά, πώς το λέμε, το Διονύσιο. Γιατί? Διότι είναι συντεχνίες αυτοί. Το παίρνει ο αρχιμάστορας και το δίνει στον Παραγιό και στον Γκάλβα. Και έτσι και οι μουσικοί δουλεύουν με συντεχνίες. Πάρα πολλά πράγματα στο Βυζάντιο δουλεύουν με συντεχνίες, γι' αυτό δεν έχουμε αποτύπωμα της θεωρητικής τους ας πούμε δουλειάς. Όχι ότι δεν έχουμε, έχουμε αυτά τα προδρομικά που λέει ο Γιώργος, είναι τραγούδια. Τα κριτικά ομοίως παίζονται με όργανα. Και όσο το μπουζούκι, είναι με εξέλιξη της παντουρίδας. Λάβετε υπόψη σας ότι και μέχρι να βρεθούν αυτά τα εργαστήρια, οι άνθρωποι φτιάχνανε μόνοι τους όργανα. Αν θα πάτε σε κάποιο από τα μουσεία μας, θα δείτε ότι έχουν προσπαθήσει τις φλογέρες τους να τις κάνουν κλαρίνα, βάζοντας κλειδιά που έχουν δει. Δηλαδή, δεν έπαψε ποτέ και δεν μπορούσε να πάψει ποτέ η μουσική να αυτό. Και οποιαδήποτε απαγόρευση να υπήρχε, δεν υπήρχε περίπτωση οι Βυζαντινοί να μην έχουν όργανα και να μην παίξουν με όργανα. Ξέρουμε και από τους πρόναους του ναού, βλέπουμε εκεί πέρα ένα σωρό όργανα που έχουν. Και εξέλιξη της παντού. Θεωρώ ότι το μπουζούκι, λέμε ότι το μπουζούκ σημαίνει χαλασμένο. Είναι κάποια παντουρίδα που τις καρφώσαμε τα τάστα για να είναι μάλλον αποδυτική. Αυτή, αν και ο Πυθαγόρας, οι έρευνες του γίνανε με σταθεράτα. Δεν μπορούσε να κάνει και με την έλλειψη των λογαριασμών, δεν μπορούσε να κάνει έρευνες παρά μόνο με αρτήρους. Λοιπόν, το ένα Σωτήρη μου νομίζω ότι είναι έτσι, ότι αν θα δούμε οι Βυζαντινοί δεν τα βάλανε στην εκκλησία, τα υπονοούν μέσα στα τροπάρια τους, διότι όταν λέει σαλπίσω με έναν σάλπιγγι δεν το σαλπίζει, αλλά θα πει ότι υπήρχε σάλπιγγα για να δει ότι ήταν ή κροτήσαμε με κρόταλα ή χιλιαδιό. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα κάποιος να κάνει μια εργασία μέσα στα τροπάρια πόσα όργανα αναφέρονται. Το δεύτερο που είναι που μου είπες. Για τον Κουκουζέλη. Ο Κουκουζέλης ήταν ένας. Κοίταξε, δεν έχουμε πολλά πράγματα για τον Κουκουζέλη. Ξέρουμε μάλλον ιστορίες ότι ήταν μεγάλος μουσικός, έγραψε μουσική. Την μπερδέψαμε λιγάκι με τα παλαιότερα και λέμε πάρα πολλά κομμάτια εκτεταμένα ότι είναι του Κουκουζέλη, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς, δεν ήταν θεωρητικός της μουσικής, δεν ξέρουμε καν από πού ήταν. Το λένε ότι ήταν από το Δυράχιο, μπερδεύεται και με άλλον Κουκουζέλη που είναι αυτός που του έδωσε το νόμισμα. Θέλω να μην πούμε ιστορία δηλαδή. Δεν θεωρώ ότι ήταν θεωρητικός μουσικός, ήταν καλός μουσικός και έγραψε καλή μουσική. Δεν μας πρόσθεται κάτι στη θεωρία. Δεν έχω κάτι άλλο. Ναι, ήθελα να ρωτήσω, γιατί κατά τη γνώμη σας το μπουζούκι ήταν το κατεξοχήν όργανο το οποίο συνόδευσε τα προβλήματα, τα τραγούδια που είχαν σχέση με τα κοινωνικά προβλήματα, και αν θέλετε το όργανο έφερε το στίχο ή ο στίχος έφερε το όργανο και δέθηκαν αυτά. Γιατί το μπουζούκι προϋπήρχε, αλλά όταν ξεκίνησε το ρεμπέτικο τραγούδι ήρθε και έδεσε το μπουζούκι. Έχουμε συγκυριακά ένα ιστορικό γεγονός, ότι ιδρύεται δισκογραφική εταιρεία. Ξεκινάει στην Ελλάδα, το ενδιαφέρον το δισκογραφικό μέχρι στιγμής δεν υπάρχουν τραγούδια. Απλά εκείνη τη στιγμή, γύρω στη δεκαετία του 20 κάτι, ξεκινάνε και οι ηχογραφήσεις. Αυτό έφερε, αν το θέλετε, πολλά τραγούδια στο να είναι να ακούγονται. Να δημιουργούνται καινούργιες ανάγκες για καινούργια τραγούδια και άλλα καινούργια τραγούδια. Έτσι λοιπόν δόθηκε η πληροφορία από τους φωνογραφιτζίδες, οι οποίοι ήταν πλανόδιοι
γυρολόγοι με ένα φόρτωμα φορητού φωνόγραφου που σε μέρη που σύχναζε πολλής κόσμος, όπως καφενεία, πλατείες, ταβέρνες, γενικώς συναθρήσεις κόσμου, είχαν μια δισκοθήκη και παίζανε τις πλάκες. Και βάζανε κάποιο πιατελάκι. Όταν ήρθε το 1928 η πρώτη ηχογράφηση με μπουζούκι που παίχτηκε ευρέως, γιατί ιστορικά η πρώτη ηχογράφηση είχε γίνει στο στρατόπεδο συγκέντρωση του Γκέρλιτς το 1917 από την Deutsche Grammophon τότε, ο ήχος του μπουζουκιού από τον Καλαμάρα και τον Παπαδιαμάντη, που λένε ένα κομμάτι περίπου σαν της θάλασσας Βαστόκακιά η μελωδία σε ελεύθερο χρόνο και η στίχη είναι εκεί να αλλάξει το όνομα. Αλλά αυτό δεν ακούστηκε, δεν κυκλοφόρησε, δεν υπήρχαν μέχρι στιγμή, αν το θέλετε, σε οικιακό επίπεδο, ούτε καν οι γυρολόγοι φωνογραφικοί, έτσι ώστε να μπορέσουν να το αναπαράγουν. Η αναπαραγωγή γίνεται με την έναρξη των δισκογραφικών εταιριών, όπου οι γυρολόγοι φέρνουν πίσω στην εταιρεία την πληροφορία ότι όταν παίζουν το μινόρε του Τεκέ, που είναι ένα από τα κομμάτια που έχει παίξει ο Χαλκιάς στην Αμερική το 1928, όλοι πετάγονται και ρωτάνε τι είναι αυτό το όργανο. Ποιος παίζει. Έτσι λοιπόν τους μπήκε, αν το θέλετε, έγινε η αφορμή και ο Περιστέρης ήξερε ότι υπάρχει κάποιος Μάρκος στον Πειραιά που παίζει μπουζούκι και έχει τραγούδι. Κατεβαίνει, τον βρίσκει και συμφωνούν να γίνει η πρώτη ηχογράφηση, αλλά όταν έγινε η πρώτη ηχογράφηση, από τη μια μεριά του δίσκου είναι το Καρατουζένι και από την άλλη του Αράπ, ένας οργανικός σκοπός, μένει στα συρτάρια της δισκογραφικής για 2 χρόνια. Δεν θέλουν να το κυκλοφορήσουν γιατί τώρα είναι κακόφωνοι και φοβούνται. Κάπως έτσι ξεκινάει η ιστορία. Μετά από... Πιθανόν και είναι ιδανικός ο ήχος. Προφανώς. Και κάτι τέτοιο περίμενα να δεν θέλω και εγώ. Δεν είναι ότι όλο αυτό που έχει γραφτεί και έχει παιχτεί μιλάει στην καρδιά, στο συναίσθημα, οπότε υπήρχε διαρκώς ενδιαφέρον. Δεν μπορούσε να το πιάνουν να κάνουν. Όχι. Μα αυτά υπήρχαν. Υπήρχαν κι άλλα όργανα. Αντικαταστάθηκε η σύνθεση της ορχήστρας, της μικρασιάτικης ορχήστρας με τα σαρδουροβιόλια, με τους μπουζοκοποδαλαμάδες, μετά έγινε η γνωστή λαϊκή ορχήστρα με μπουζούκια, κιθάρες, ακορντεόν, βιολί, πιάνο. Όσο υπήρχε μεγαλύτερη ζήτηση, τόσο μεγαλώνει η ορχήστρα. Και πλούτιζε το ρεπερτόριο, γιατί δημιουργήθηκαν συνθέτες, στιχουργοί, εκτελεστές, ηχολήπτες, ένα δίκτυο. Γιατί το μπουζούκι και όχι το μαντολίνο, που ήταν το πιο επιτρεπόμενο? Δεν μπορώ να απαντήσω με απόλυτη βεβαιότητα. Το άκουσμα. Θα σου πω το εξής. Σε σχέση με το ρεπερτόριο, το οποίο είναι γνωστό αυτή τη στιγμή, εσείς, αν θέλετε να ευχαριστηθείτε και να διασκεδάσετε, θα βάλετε ένα κομμάτι που έχει γράψει ο Βιβάλτη για μαντολίνο ή θα ακούσετε ένα κομμάτι με μπουζούκι? Να σας απαντήσω ερωτώντας. Μιλούσε κατευθείαν στο συναίσθημα των Ελλήνων. Είναι μια βιωματική, χωρίς να θέλω να πω ότι το ένα δεν είναι καλό και το άλλο είναι καλό. Προς Θεού μην εξηγηθεί έτσι. Η μουσική είναι μια ελπίδα θαυμάσια σε όλες τις μορφές. Το μπουζούκι νομίζω ότι μίλησε στις καρδιές των Ελλήνων. Είναι αυτό που επένδυσε το στίχο σαν ήχος που ακόμα και σήμερα συγκινεί βαθύτατα. Από το σεμινάριο μας βλέπουμε που κάνουμε στη Σκύρο κάθε χρόνο, είναι 15 που έχουμε κάνει, έρχονται πολλοί ξένοι που παίζουν μπουζούκι και με τον ίδιο τρόπο ακουμπάει στην ψυχή τους το μπουζούκι. Είναι πολύ περίεργο αυτό. Να μην πούμε ότι είναι ένα ίδιο του Έλληνα από τις εμπειρίες του. Γιατί όσο Φιλανδός έχει πάρει το μπουζούκι, γιατί τον συγκινεί και το παίζει. Όσο Τούρκος, Ιαπωνέζοι, οι Τούρκοι, εντάξει, το περιμένεις, έχουμε κάποια κοινή μουσική. Μια ερώτηση. Ναι, τελικά ας πούμε καταλήγουμε ότι οι συγκυρίες οδήγησαν στο να γεννηθεί στη χώρα μας ένα όργανο και να εξελιχθεί.
ή είναι κάτι ας πούμε τυχαίο, ή είναι κάτι το οποίο. Δηλαδή το μπουζούκι πλέον είναι πρώτο που έχει κατοχυρωθεί σαν όργανο που έχει εξελιχθεί στην Ελλάδα. Υπάρχει μια μαγική στιγμή. Νομίζω δεν το έγινε ασφαλώς. Δηλαδή, εάν θα δείτε τις πρώτες φωτογραφίες που ο Σπύρος στο 31-32 εζώτησα, γίνανε από ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν σπουδάσει στα κολλήγια, δεν ξέραν από μουσική, δεν ξέραν από αρμονία, δεν ξέραν τίποτα, έξω από ελάχιστο από αυτούς, κυρίως από αυτούς που ήταν από τις βίλ, και αυτοί οι άνθρωποι φτιάξανε καταπληκτικά πράγματα. Υπήρξε μια μαγική στιγμή, μπουζούκια παίζανε. Παίζανε και πριν από το βάμπο, τη τριαλίδα του. Κατά τη γνώμη μου, το μπουζούκι ακούστηκε, βγήκε, ξεπέρασε, έκανε μια επανάσταση στον Πειραιά. Αλλά η κόρδα. Έκανε στον Πειραιά. Πολλοί λένε τα ρεμπέτικα, και όταν λένε ρεμπέτικα τραγούδια, μας έρχεται στο νου ένας μάγος βαμπακάρης, ένα μπουζούκι, αυτά μας έρχονται στο νου. Πολλοί λένε το σμυρνέικο ρεμπέτικο, το αμερικάνικο ρεμπέτικο. Υπάρχουν πολλές διαφορές. Η σμυρνέικη μουσική, εκπληκτική μουσική, διαβασμένοι άνθρωποι και αυτοδίδακτοι μπορούσαν να κάνουν τα πάντα. Στην Αμερική έχουμε πάρα πολλά δάνεια από εδώ που υπήρχαν υπογραφήσεις παλιά, γιατί οι υπογραφίες γινόταν, δεν έχει σημασία με το εργοστάσιο που έγινε το 30. Υπογραφήσεις κάνανε εδώ που ήρθαν εκεί οι στιγμή, φεύγαν έξω. Παίρνανε πράγματα, παίρνανε τρόπους. Εδώ δεν γινόταν, εδώ έγινε. Το 32 έγινε στην πραγματικότητα το πρώτο δίσκο και αυτό το 34 κυκλοφόρησε. Λοιπόν, είναι μια μαγική στιγμή που συνευρίσκονται Σμυρνοί, ντόπιοι εδώ από διάφορες περιοχές, άνθρωποι οι οποίοι μέσα σε ένα κράτος εκείνη την περίοδο με τα πολλά προβλήματα, μικρασιατική καταστροφή, πόλεμο του 1897, ο Μεσοπόλεμος, η Βαλκανική πόλεμη, πολλά προβλήματα. Η Ελλάδα ήταν στρατοκρατούμενη εκείνη την περίοδο. Κινήματα, 7-8 αλλαγές μέσα σε 3 χρόνια πρωθυπουργών με τους διορισμούς στους βασιλιάδες. Ένα κράτος που σε τελευταία ανάλυση, εγώ χρησιμοποιώ μια έκφραση, ήταν ανάλυτο. Καμία πρόνοια ούτε για υποτυπώδη παιδεία, ούτε για υποτυπώδη περίθαλψη, ούτε για υποτυπώδη μια κοινωνική ζωή. Και σε όλη αυτή τη δυστυχία που υπάρχει εδώ, έχουμε τη θλιβερή κατάσταση της καταστροφής της μύτης. Και έρχονται και εδώ οι άνθρωποι. Μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα ενός χρόνου, η σμυρνή μουσική που ήταν διαβασμένη, που ήταν άνθρωποι του κόσμου, γινόταν συναυλίες, σε Ευρωκεάνια, στην Αίγυπτο, στην Αμερική πηγαίνανε. Φτιάχνουν που λένε συνάρχη, φτιάχνουν ένα σύλλογο. Με ένα καφενείο δικό του στην Μικρά Ασία, στην Ομόνια, και εκεί, μέσα σε αυτό το οριμαγρό, βρίσκουν τις ψιλοδουλειές στην αρχή να παίρνουν σε γάμους, σε βαπτίσια, σε τέτοια. Γιατί η διασκέδαση είναι μέσα στον άνθρωπο, ποτέ δεν σταματάει. Στις δύσκολες στιγμές. Αυτοί οι άνθρωποι. Με τα σαντούρια τους, με τα δικά τους. Αυτοί χρησιμοποιούν τα όργανά τους. Τα όργανά τους έχουν βιολιά, έχουν σαντούρια, έχουν κιθάρες, ό,τι έχουν. Εν πάση περιπτώσει, μένουν στις φτωχογειτονιές που μένουν και οι άλλοι. Οι ντόπιοι που έχουν έρθει από τα διάφορα νησιά, οι Ελλαδίτες, ας πούμε έτσι. Δεν συνεργάζονται στην αρχή, είναι διαφορετικές μουσικές. Όμως, συνδιασκεδάζουν στις χώρες τους, όπως λέω εγώ, δηλαδή μένουν και τα αυλές. Δεν μπορεί να. Οι Σμυρνοί ήταν άνθρωποι εξωστρεφείς. Παίζαν, πηγαίνανε και άλλοι από κοντά. Πηγαίναν στα καφενεία των άλλων. Πηγαίνανε και στους τεκέδες ακόμα. Που είναι μια παρεξηγημένη ιστορία. Πηγαίνανε και στους τεκέδες, όπου μαζί κάτω από την πρόσφατη, από την πολύ στιγμιαία στιγμή της ευχαρίστησης μέσα από τον καπνό, ονειρευόταν ο καθένας πάνω στα μακάμια του μπουζουκιού που κρεμάγαν και παίζανε πάνω στην κιθάρα τα όνειρά του. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ήταν γνωριστοί καταρχήν. Βέβαια ηγεμονεύανε, οι επαγγελματίες τότε ήταν μόνο οι Σμυρνοί. Μιλάμε μέχρι το 30, μόνο οι Σμυρνοί παίρναν στα όποια μαγαζιά υπήρχαν στον αθηναϊκό χώρο. Οι άλλοι μόνο στα καφενεία κλπ. Έχουμε μια πληθώρα μπουζουξίδων οι οποίοι είναι ερασιτέχνες, με την έννοια παίρνουν στις αυλές, παίρνουν στα σπίτια, παίρνουν στα καφενεία, παίρνουν μεταξύ τους. Κάποια στιγμή όμως, εδώ γίνεται εκείνο το μπαμ το μεγάλο, έρχεται ο Περιστέρης, του χρωστάμε πάρα πολλά. Δεν του χρωστάμε τόσο από ένα πατριωτισμό για τον μπουζούκι, του χρωστάμε στη μουσική πάρα πολλά. Γιατί έρχεται και ακούει κάτι που είναι διαφορετικό. Ακούει ένα όργανο που έχει έναν ήχο διαφορετικό από το μαντολίνο, να το ολμήσει. Είναι άνθρωπος, έμαθε μπουζούκι ο Περιστέρης για να μπορέσει να επικοινωνήσει με το όργανο και με τους ανθρώπους και ηχογράφησε πολλά πράγματα. Ακούει ένα όργανο που είναι
παράξενο, το ξέρει το όργανο, αλλά το ακούει και ηχεί διαφορετικά με τις ψυχές των ανθρώπων. Ένα αυτό, και δεύτερο, ακούει ακατέργαστες φωνές, Μάρκο, Παλιντζή, Μπάτι, οι οποίοι μέσα από αυτό το σκληρό που έχουν και εκφράζουν, έχουν μια καθαρότητα σαν να είναι ένα νεράκι που τρέχει στο ποτάμι. Και αυτό το πράγμα το προσελκύει. Και κάνει την πρώτη υπογράφηση το 1932 και η Κολούμπια δεν τα περνάει. Τα κρατάει και πάει μετά και τα παίζει στο Μάτσα. Και ο Μάτσα λέει έξω, θα βγάζουμε. Και εκεί γίνεται το μου. Και δεν σταματάει εκεί, τους βγάζει στα μαγαζιά, τους βγάζει στην πιάτσα, στο κοινό. Γιατί εκεί ψήνεται ο μουσικός, δεν ψήνεται στο δωμάτιο του. Τον βγάζει και τον πάει σε μια μάντρα, στο Ανατόπουλο, δεν έκανε ένα μαγαζί. Μια μάντρα ήταν, εκεί πέραν οι άνθρωποι της Μηνή, βάζει και αυτούς μέσα. Και εκεί γίνεται ένα πράγμα τρομερό. Έρχονται από τα διάφορες περιοχές της Αθήνας, του Πειραιά, από εδώ και από εκεί, και γίνεται μια αλλαξιά. Βρίζουν τον χώρο τους, η τετρά του Πειραιά που λέμε. Και ο καθένας ακολουθεί το δικό του τρόπο. Και μέχρι τότε και οι Σμυρνοί χρησιμοποιούσαν θέματα, θεματικές μέσα στις μουσικές τους που τα παίρνανε από την περιοχή τους. Τούντας, Περιστέρης και άλλοι, όλοι άλλοι. Εδώ αρχίζει και μέσα στα θέματα, επειδή βάζουν θέματα οι μεταβουλοί και οι άλλοι, η κακομοιδιά του. Βάζουν και οι άλλοι και φτιάχνουν τρομερά πράγματα. Είναι ένα πάντρεμα πολλών μουσικών το ρεβέτικο. Δηλαδή, ακούς μέχρι και τραγούδια τζάζας με του, ξέρω εγώ, ορισμένα που έχει κάνει ο Μπάτζης, α πούμε, επειδή άκουγε ναύτες που ερχόντουσαν να παίξουν και τα έπαιρνε, ήταν ένα σουγκάρι. Ο Μπάτζης τα βάζει απάνω στις μουσικές του. Και είναι ένας μαγικός τρόπος. Δεν μπορώ να το ερμηνεύσω άλλο πώς έτσι έγινε. Πάντως ήταν και ένα οικονομικά προσιτό όργανο σε σχέση με τα όργανα που κυριαρχούσαν από την Δύση. Ακόμα και ένα κλαρίνο, ας πούμε, είναι πολύ πιο ακριβό. Ναι, εδώ στην Αθήνα. Το οποίο θα μπορούσε να το φτιάξει το τρίποδο, δηλαδή κάποιος θα μπορούσε να φτιάξει. Δεν νομίζω ότι ποτέ ήταν έτσι. Η αναλογία είναι ακόμα και σήμερα τα καλά όργανα είναι σχετικά ακριβά. Ναι. Για τα μπουζούκια δηλαδή. Εκείνες τις εποχές σίγουρα υπάρχουν 2-3 οίκοι που φέρνουν όργανα από την Ευρώπη, όπου δεν είμαστε σίγουροι στο πόσο ακριβά ήταν σε σχέση πάντα με τους ντόπιους κατασκευαστές. Τους πρώτους λέω, δηλαδή οι πρώτοι οι οποίοι ασχολήθηκαν και οι οποίοι μιλάμε για τον Πειραιά, δεν είχαν κάνει οικονομική άμεση, ας πούμε. Άρα λοιπόν ξυπιώθηκαν με ένα όργανο το οποίο ίσως ήταν εύκολα προσβάσιμο. Να σου πω ακόμα και σήμερα ότι υπάρχουν αρκετοί μαθητές που μπορεί να μην έχουν την οικονομική δυνατότητα να αποκτήσουν ένα όργανο. Παρ' όλα αυτά, κάπου κόβουν χρήματα και τα βρίσκουν γιατί είναι τόσο μεγάλη λαχτάρα τους που τελικά το αποκτούν. Μπορεί να μην το φτάνουν λογιστικά, αλλά στην πραγματικότητα υπάρχει. Ναι, εγώ θα το παραλλήλιζα με την φυσαρμόνικα που παίζουν στα blues, ας πούμε, που πήραν τη φυσαρμόνικα, ένα όργανο που έπαιζε σε τελείως άλλα κλίματα, ας πούμε. Και το πήραν και το παίξανε και πήρε μια άλλη τελείως, ένα άλλο υπόστροφο, μια τελείως άλλη χρήση. Πέραν από τον Σταθόπουλο, ο οποίος είχε εργαστήριο οργάνωση στην Αμερική που βρέθηκαν οι τυποκατάλογοι του, δεν έχουμε τέτοια στοιχεία. Πόσο έκανε δηλαδή τότε εδώ. Ίσως μια τελευταία ερώτηση. Εσάς ρωτάω ως μουσικούς και έχουμε και τη νέα γενιά εκεί που ακολουθεί, πώς θεωρείτε, πώς γίνεται το ρεμπέτικο και το μπουζούκι μαζί να λατρεύονται σήμερα από τη νέα γενιά, παρά το ότι χαρακτηρίζουν μια άλλη εποχή, όπως την έχετε περιγράψει τόση ώρα, προβλήματα, συμμαχίες, πόθο, θλίψη, αγάπη, οτιδήποτε. Βλέπουμε σήμερα στα μαγαζιά που πηγαίνουμε ότι είναι νεολαία. Ακούνε και τα ξέρουν όλα. Άρα βλέπουμε μια συνέχιση του τραγουδιού και γιατί όχι. Αλλά έχουμε και μια άλλη εποχή όμως. Να απαντήσω. Να πούμε λοιπόν, ναι. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι ξεκάθαρα μια διέξοδος μέσα σε αυτή τη ζούγκλα που ζούμε και σε αυτή την περίοδο, γιατί η κυρία είναι πολύ δύσκολη. Και έχει ουσιαστικά για μένα το ρεμπέτικο και το λαϊκό τραγούδι έχει μια ευθύτητα. Γιατί πολύ απλά υπάρχει το τραγούδι μας. Περιέχει το στίχος, ο οποίος σου μεταφέρει μια ιστορία. Τα έχουν πει όλα. Τα έχουν πει όλα. Ναι, αυτό είναι. Βασικά ήταν η ερώτηση παρατήρηση παράλληλα. Δεν ήταν το καταλαβαίνω. Το άλλο είναι ωραίο να το λέμε και να το τονίζουμε ότι να, υπάρχει συνεχίζεται και λατρεύεται σήμερα.
Ταυτίζεται η ΜΕΗ. Παραγωγή υπάρχει. Ταυτίζεται η ΜΕΗ, γι' αυτό Ναι, και είναι ναι, από ναι, τα ναι, λίγα ναι, τραγούδια ναι. που είναι διαχρονικό. Πιστεύω ότι είναι διαχρονικό. Ναι. Το ρεμπέτικο είναι διαχρονικό, όπως και οι άλλες λαϊκές μουσικές. Παραγωγή υπάρχει, ναι, γίνονται. Γίνονται πράγματα. Υπήρχαν κάποια εποχή, ξέρω να αναλάβω τώρα καινούργια παραγωγή που με φέρει εμάς στις νέες γενιές υπάρχει. Υπάρχει, ναι. Υπάρχει. Αλλά νομίζω κυρίως ορχιστρική. Δηλαδή, ο Νίκος Τατασόπουλος έχει γράψει ένα δίσκο που είναι, εντάξει, ουσιαστικά κατά κάποιο τρόπο η εξέλιξη του μπουζουκιού. Είναι μια προσπάθεια. Ένας από τους τελευταίους λαϊκούς συνθέτες είναι ο φίλος μου Βαγγέλης ο Κορακάκης. Ναι, βέβαια. Το Βασιλάκι, ας πούμε. Νομίζω ο γιος συνεχίζει. Που έχουν αγαπηθεί τόσο πολύ το τραγούδι. Και στη Σύρο που γίνεται μια προσπάθεια σε αρκετά. Στέλιος Παπαδόπουλος. Είναι πολύ σε μαγαζιά. Έγραψε πρόσφατα νομίζω ένα δίσκο. Ο Βασίλης. Έχει γράψει τώρα. Ο Στέλιος ο Παπαδόπουλος. Είναι ένας νεαρός λαϊκός μουσικός που έχει γράψει τώρα κοντά. Δεν είναι ότι δεν υπάρχει καινούργιο ρεπερτόριο. Πάντα υπάρχει καινούργιο ρεπερτόριο. Όπως να σας πω ότι γνωρίζω πως γίνονται εργασίες και καινούργια κομμάτια πάνω σε συμφωνικές μουσικές, σε κλασικές μουσικές. Το κυρίως σώμα έχει αποτυπωθεί. Έχει υπάρξει. Αυτό είναι που έχει περιγράψει τα πάντα σε σχέση με την καθημερινή μας ζωή, όπως το ρηματικό τραγούδι. Περιγράφει τον άνθρωπο. Να συμπληρώσω κάτι. Ήθελα να πω ότι αυτή τη στιγμή μην νομίζετε ότι εμείς είμαστε υποστηρικτές του μπουζουκιού και του ρεμπέτη του τραγουδιού. Το αγαπάμε, το υποστηρίζουμε, το προωθούμε, αλλά πιστεύουμε πως ο άνθρωπος έχουν διαφορετικές, πολλές φορές αφήνουν και άλλα πράγματα, ισορροπούν και με άλλα πράγματα. Δεν είμαστε μονομανείς εμείς που το υποστηρίζουμε. Ένα παράδειγμα ο Σπύρος δηλαδή είναι τυχικός της εκκλησιαστικής μουσικής και κιθαρίστας λαϊκός. Ο Μίτσος που παίζει εκεί την κιθάρα και το μπουζούκι είναι πτυχίο κλασικού κιθαρίστα. Έχω πάρει με δίπλωμα κιθαρίστα. Η Μητώ η Φαντούρου που παίζει μαζί μας είναι παίζει ακορντεόν και πιάνο, ακορντεόν και κιθάρα και είναι μάλιστα αυτή η κλασική κιθαρίστρια. Ακούμε και άλλα πράγματα. Η Σοφία η Κονταράτου είναι και ασχολείται με το παραδοσιακό τραγούδι και με την Βυζαντινή. Και εγώ που είμαι ένας αρσρέφτη μουσικός, δεν έχω ζήσει από τη μουσική ποτέ, ακούω πολλά πράγματα. Ακούω δηλαδή από jazz και από έντεχνα, ακούω τα πάντα. Αλλά έχω μια αγάπη για το ρεμπέτικο, γιατί με εκφράζει. Είναι αυτή η κοινωνική διαμαρτυρία που διαβίβεται στο ερώτημα για τους νέους. Οι νέοι πολλές φορές διαμαρτύρονται μέσα από το ρεμπέτικο και το λαϊκό τραγούδι. Γιατί έχει αυτό το στοιχείο. Αυτή είναι η ιστορία που αυτή τη στιγμή υπάρχει, πιστεύω, μια καινούργια γενιά που βγαίνει και αρχίζει και αγαπάει το ρεμπέτικο και το λαϊκό. Και είναι και από τα μουσικά λύκεια και έχουν μια γενική γνώση, πολύ εξειδικευμένη γνώση ορισμένα όλα, αλλά καταλήγουν και πάνω στο όργανο γιατί έχει αυτή την αυθεντικότητα, ενδεχομένως λέω εγώ τώρα, εδώ βάλω τη δικιά μου την ελιά υπέρ του, και αυτή την αμεσότητα για το καθαρό που κατηγορήθηκε πάρα πολύ και από λόγιους και από μη λόγιους ότι έκαναν μέχρι πρόσφατα μερικά ονόματα μεγάλα της κλασικής μουσικής, είπαν ότι όποιοι ακούνε ρεμπέτικα και παίρνουν, ξύνουν το βόρβορο, το τελευταίο σημείο του βόρβορου της ψυχής των ανθρώπων. Έτσι μην τα πούμε. Και λέω, σκέφτομαι, πώς μπορείς, ένα θα πω μονάχα, πώς μπορείς να χαρακτηρίσεις έναν άνθρωπο, γιατί λέγανε ότι η ποίηση και τα λόγια είναι φοβερά, εκτός από ορισμένα τραγούδια, τα χασικλίδια και τα μουρμούρικα που λένε που είναι 150, που επαναπαραχθήκαν εκεί το 400, στις 12.000 που υπάρχουν, και λένε πώς μπορεί αυτή η μουσική να ακούγεται όταν έχει τέτοια άστια στιχοπλοκή. Ένα θα απαντήσω μονάχα το Μητσάκι, που το έχουμε και ένα αφιέρωμα θεατρικό εδώ πέρα από την Μεσσαλονίκη. Λοιπόν, το επόμενο Σάββατο. Ο Μητσάκης, ναι, ο Μητσάκης, αυτή λέγεται έμεση διαφήμιση. Ο Μητσάκης, πάντοτε αυτό προσδιοριζόταν και συστηνόταν ποιητής μουσικός. Η στίχη του Μητσάκη, επειδή έχουμε και μια φίλη, γιατί έχουμε και ένα ολόκληρο περίγυρο,
η κυρία Βλάχου, η οποία έχει κάνει και την επιμέλεια για τον Μητσάκη και πολλά άλλα πράγματα, έχει γράψει ένα πόνημα για τον Μητσάκη, πραγματικά, ο οποίος είναι μια εκπληκτική, ας πούμε, δουλειά πάνω στο στίχο. Ολοκληρώνοντας λοιπόν την πολύ ωραία συνέντευξη μας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ήταν ένα πολύ ωραίο πρωινό. Θα το επαναλάβουμε το ίδιο στις 8 Δεκεμβρίου, αλλά εν τω μεταξύ, το επόμενο Σάββατο στις 16 θα έχουμε την έναρξη του μουσικό-θεατρικού έργου μας, όπου Γιώργος και Μάλαμα, που έχουμε μία δραματοποιημένη, λιτή δραματοποίηση της ζωής του Μητσάκη, μαζί με από τα καλύτερα μουσικά του έργα. Την επόμενη Κυριακή, στις 24, στον ίδιο αυτό χώρο, θα κάνουμε αυτό που λέμε τη συναυλία ταξίδι των ήχων στον χρόνο. Είναι ελεύθερη η προσέλευση. Στις 8 η ώρα το απόγευμα, για να ακούσουμε αυτά τα όμορφα που μας έχουν ετοιμάσει η μουσική μας. Και στη συνέχεια θα ενημερώνεστε και για οτιδήποτε άλλο θα κάνουμε. Εκείνο που ήθελα να σας πω είναι ότι μετά από την ολοκλήρωση όλων των δράσεών μας, όπως σας είπε ο Γιώργος, θα φτιάξουμε ένα βιβλίο. Το ταξίδι των ήχων στον χρόνο. Δικαιούστε να το παραλάβετε, απλώς αφήστε μας στοιχεία να σας ειδοποιήσουμε για να περάσετε εδώ από τη διέλευση να το πάρετε όταν θα είναι έτοιμο. Υπολογίζουμε στις αρχές ή στα μέσα Γενάρη. Εντάξει, οπότε για να το παραλάβετε, αφήστε μας ένα τηλέφωνο. Ότι είναι ο Μπαγλαμάς.